Πάμε. Metar.gr. Καλημέρα από το Metar.gr και την Ιγουμενίτσα. Θωμάς Γεωργίου μιλάει. Θωμάς Γεωργίου speaking. Καλημέρα, Θωμά. Τι κάνετε, πώς είστε? Είμαστε καλά, εσύ? Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε, να μας δώσεις έτσι μια γρήγορη γεύση για τον καιρό. Πάμε από τον δορυφόρο. Ο καιρός έχει φθινοπορεινή διάθεση. Έχουμε συννεφιά αυτή την ώρα σε όλη τη Δυτική Ελλάδα, στην Θεσσαλία, τη Μακεδονία και στο Βόρειο Αιγαίο έχουμε στη Λίμνο και στη Λέσβο. Επίσης βρέχει στη Δυτική Μακεδονία και την Κεντρική. Αυτή την ώρα έχουμε καταιγίδα στη Θεσσαλονίκη. Οπότε ελπίζω αυτή η συννεφιά βέβαια σήμερα να δράσει ανασταλτικά, ας πούμε, στη θέρμανση της γης, οπότε να μην έχουμε τόσο έντονες καταιγίδες όσο προβλέπονται κυρίως στα ηπειρωτικά. Μάλιστα. Λοιπόν, αυξομείωση θερμοκρασίας. Πάμε να ξεκινήσουμε, θα έλεγα, από τις χαμηλές θερμοκρασίες. Να δούμε πού είναι. Μέτσοβο βλέπω, Λοιπόν, ναι, Μέτσοβο έχουμε 10,5, Τρίπολη 10,7, Μεγαλόπολη 11,8, Νεμαία 11,8, Φλόρινα 13,7, Κιλκής 14,2, Ιωάννινα 14,3, Πολύγυρος 14,3, Αράχοβα 14,3 και Πτολεμαΐδα 14,6. Πρωταθλήτρια υγρασία. Θωμά, τι γίνεται, 97% υγρασία, 99% υγρασία στη Φλόρινα. Πολύ υγρασία, αυτή η υγρασία μας δίνει και αυτές τις χαμηλές θερμοκρασίες, οι οποίες βέβαια θα δώσουν και την αστάθεια αργότερα. Και μετά μου λέει ο Γιάννης γιατί τον πονάει η μέση του. Είναι θερμοκρασίες. Βέβαια χαίρονται οι μαθητές που δίνουν εξετάσεις κυρίως σε αυτές τις περιοχές. Θωμά, άλλος είναι πιασμένος από τη μέση του. Πάμε να δούμε τις ψηλότερες. Πάμε και στις υψηλότερες, στην Τίνο 20,4, στη Σκύρο 20, στη Σκόπελο επίσης 20, Πάτμος 19,8, Λέσβος 19,5, Αθήνα 19,4, Λαύριο 19,3, Ρέθυμνο 19,2, Βόλος 19,2 και Ιεράπετρα μαζί με την Άξο 19,1. Λοιπόν. Ναι, αλλά τώρα την Άξο πού τη μετράς, χαμηλά ή ψηλά? Στα ψηλά. Γιατί η Νάξος είναι με έντονο ανάγλυφο, με βουνό. Ξεκινάμε από άνδρο. Είναι και ο αέρας που επίσης παίζει ρόλο, ας πούμε. Σωστό. Πού είναι, τι είναι εδώ, τι άνδρο, ποιο κομμάτι είναι, μπατσί είναι, τι είναι, γάβριο? Εδώ είναι το Λιόπεση. Μάλιστα. Γάβρος. Μάλιστα. Μέτερ Μεθέα λοιπόν συνεχίζουμε. Αγία Κυριακή. Η οποία είναι νότια του Λεκανοπεδίου Ιωαννίνου. Βλέπουμε την συννεφιά τη βαριά που υπάρχει. Συννεφιά βλέπουμε και πυλώνες βλέπουμε τη ζωή. Ναι. Αντίκυρα. Αντίκυρα στη Βιωτία. Πάρα πολύ όμορφα. Στο Μεσοχώριο στη Κρήτη που έχουμε καλό καιρό και ηλιοφάνεια. Στο Βουνοχώρι στη Βόρεια Ελλάδα, στην Καβάλα συγκεκριμένα που έχουμε. Μ' αρέσει συννεφιά. αυτό από τα Μεσοχώρια πάμε στα Βουνοχώρια. Ναι, ναι. Ναι. Πάμε στο Βουργαρέλι που βλέπουμε συννεφιά και ομίχλη. Βέβαια. Άκρος φθινοπορεινός καιρός, είναι στα νότια Τζουμέρκα. Και καταλήγουμε με Γαργαλιάνους. Γαργαλιάνους στην νοτιοδυτική Πελοπόννησο. Βλέπουμε και την υγρασία στο βάθος που έχει καθίσει, θα φαινόταν η θάλασσα. Με καλό καιρό. Μάλιστα. Θωμάς Γεωργίου, Metar.gr. Θωμά, σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο το πρωί. Γεια σας. Metar.gr. Ευχαριστούμε.